Combattenti di terra, di mare, dell'aria, del Regno del Maria, ascoltate il tuo valore. Αυτός ήταν ο Μπενίτο Μουσολίνι. Γεννηθής το 1883, διατέλεσε ηγέτης της φασιστικής Ιταλίας και κυβέρνησε ως δικτάτορας στη χώρα του από το 1922 ως το 1943. Το ίδιο έτος αποπέμπεται από το καθεστώς του και λίγο αργότερα συλλαμβάνεται και εκτελείται από Ιταλούς Παρτιζιάνους. Αυτό ήταν το άδοξο τέλος του Ιταλού δικτάτορα. Ποιος πραγματικά ήταν όμως ο Μουσολίνι? Κορόιδο Μουσολίνι ή ένας επικίνδυνος δικτάτορας? Αυταρχικός κομμουνιστής ή ένας νέος Καίσαρας? Ενεργό ρόλο καταλαμβάνουν οι πολιτικές επιρροές που δέχτηκε από το ευρύτερο οικογενειακό του περιβάλλον, κυρίως από τον πατέρα του. Αξιοσημείωτο είναι ότι οφείλει το όνομά του στο θαυμασμό του πατέρα του προς τον σοσιαλιστή πρόεδρο του Μεξικού, Μπενίτο Χουάρες. Ο Μουσολίνι γεννήθηκε το 1883 σε ένα μικρό χωριό, το Βαρνάνο ντέι Κώστα. Οι γονείς του ήταν ένα εκρηκτικό μείγμα. Ο πατέρας του ήταν σιδηρουργός, αναρχοσυνδικαλιστής, με εξτρεμιστική δράση θα λέγαμε. Η μητέρα του ήταν μια δημοδιδασκάλισσα, καθολική, με καλλιτεχνικές ευαισθησίες. Ως μικρός μαθητής, 2 φορές μαχαίρωσε σε συμμαθητές του. Και γι' αυτό Η πρώτη γνωριμία του νεαρού Μουσολίνι με την πολιτική είναι οι εικόνες από τους παράνομους αναρχικούς, οι οποίοι διωκόμενοι από το τότε αστικό καθεστώς βρίσκουν καταφύγιο στο σπίτι του πατέρα του. Έτσι, δημιουργείται η πολιτική ιδεολογία ενός αυταρχικού κομμουνιστή, όπως ο ίδιος αυτό αποκαλείτο, με απέχθεια μπρος στην κοινωνική διάκριση και αναρχικές πεπιθήσεις. Η κοινωνική αδικία. Χαρακτηριστικό είναι αυτό που έλεγε για την ταξικά διαχωρισμένη τραπεζαρία, όπου αναγκαζόταν αυτός ως πλέον φτωχός να τρώει στο βάθος της αίθουσας μαύρο χαλασμένο ψωμί. Το 1901, για την αποφυγή της στρατιωτικής του θητείας, καταφεύγει στη Λοζάνη. Εργάζεται ως οικοδόμος και αναδεικνύεται σε ηγετική μορφή της συνδικαλιστικής οργάνωσης των οικοδόμων της πόλης, ενώ απελάβνεται το 1903 για τις πολιτικές του πεποιθήσεις. Τα χρόνια που ακολούθησαν την επιστροφή του στην Ιταλία, ο Μουσολίνι αναγνωρίζει την αξία του τύπου και εξελίσσεται σε έναν ικανότατο δημοσιογράφο, φερέφωνο του σοσιαλισμού. Έτσι, αναδεικνύεται ενεργό μέλος του Σοσιαλιστικού Κόμματος. Το 1911 τάσεται κατά του πολέμου με την Τουρκία και φυλακίζεται. Μετά από αυτό το γεγονός, αναλαμβάνει αρχισυντάκτης της σοσιαλιστικής εφημερίδας Αβάντι και μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα τριπλασίασε τις πωλήσεις της. Το 1914 ξεσπά ο Μεγάλος Πόλεμος. Ο Μουσολίνι αρχικά αποκηρύττει κάθε προοπτική εισόδου της Ιταλίας στον πόλεμο, ωστόσο στη συνέχεια, σε ένα από τα άρθρα του, αμβλύνει την καθαρά αντιπολεμική του στάση και παραδόξως, στα τέλη του ίδιου έτους, τάσεται δημοσίως υπέρ της ένταξης της Ιταλίας στον πόλεμο, εγκαταλείποντας έτσι το σοσιαλιστικό του παρελθόν. Με αυτήν του την κίνηση φεύγει από το Σοσιαλιστικό Κόμμα και από την εφημερίδα Βάντι, ιδρύοντας τη δική του εφημερίδα, Popolo d'Italia, ο λαός της Ιταλίας. Η κίνησή του αυτή γίνεται αντικείμενο έντονης κριτικής, αφού εικάζεται ότι χρηματίστηκε από Γαλλία και Αγγλία. Η μεταπολεμική Ιταλία βρίσκεται στα πρόθυρα εμφυλίου. Η μία απεργία ξεσπά μετά την άλλη. Το εθνικό γόητρο είναι καταραγωμένο. Επικρατεί πολιτική αστάθεια και οξύτατος κοινωνικός αναβρασμός. Ο Μουσολίνι, διαβάζοντας τα σημεία των καιρών, δρά καιροσκοπικά. Ακολουθώντας τα πάγια χνάρια του φασισμού, διακηρύττει πως η λύση βρίσκεται σε ένα συγκεντρωτικό καθεστώς. Εναλλακτική, το πολυφοβούμενο από την αστική τάξη κομμουνιστικό χάος. Το 1919 ιδρύεται το Φασιστικό Κόμμα. Στόχος του, η αναβίωση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Άμεσα, ο Μουσολίνι διακηρύττει την ανάγκη απομάκρυνσης της κυβέρνησης. Όργανα του Μουσολίνι, η ομή βία και η προπαγάνδα. Βασικός πυλώνας διαχρονικά του φασισμού είναι η βία, ο κινητήριος κατά το φασισμό μοχλός των εξελίξεων. Αυτή η βία προσωποποιήθηκε για το Μουσολίνι και την Ιταλία στο όνομα των μελανοχιτώνων. Λειτουργούσαν δηλαδή ως ένας αδίστακτος κομματικός στρατός, πρόδρομος των ναζιστικών
SA. Καταλαμβάνουν ρόλο απεργοσπάστη και επιδίδονται σε πλήθος πολιτικών δολοφονιών. Οι μελανοχίτονες κοινωνιολογικά προέρχονταν από τα κατώτερα στρώματα της Ιταλικής κοινωνίας, όπως και τα τάγματα εφόδου του Χίτλερ, τα SA Τον άλλο και τα πυλώνα του SS. φασισμού, την προπαγάνδα, εκμεταλλεύεται εξίσου ο Μουσολίνι. Σύντομα μεταβάλλεται σε ντούτσε, σε ένα νέο Καίσαρα. Τα ρωμαϊκά σύμβολα γίνονται φασιστικά σύμβολα. Η επίδειξη ισχύως ενισχύεται και ο Μουσολίνι αποθεώνεται από τις μάζες. Ο Μουσολίνι απαιτεί να τον φωνάζουν ντούτσε. Προορίζεται από την λατινική λέξη dux, που σημαίνει ηγεμόν, σημαίνει αρχηγός. Ντούτσε. Ο Μουσολίνι διασφαλίζει κάποιες θέσεις στο κοινοβούλιο. Ωστόσο, κάτι τέτοιο δεν ανταποκρίνεται στις φιλοδοξίες του. Γρήγορα προσχεδιάζει την κατάληψη της εξουσίας. Η 28η Οκτωβρίου ορίζεται ως μέρα κατάληψης της Ρώμης. Ο διστακτικός βασιλιάς του παραχωρεί την πρωθυπουργία. Σύντομα όμως, το 1925, αναλαμβάνει δικτατορικές εξουσίες, θέτοντας εκτός νόμου όλα τα κόμματα εκτός του φασιστικού. Ο Μουσολίνι αντιλαμβάνεται την αξία της παιδείας για την εδραίωση του φασισμού. Δεν μπορεί να διδάξει κανείς ή να εργάζεται στο δημόσιο αν δεν είναι μέλος του φασιστικού κόμματος. Εκμεταλλεύεται κάθε είδος προπαγάνδας, εξυγχρονίζει επιτυχώς την Ιταλία και επιδίδεται σε φασιστικούς λεονταρισμούς, ενώ η επιτυχής επεκτατική πολιτική του σε Αλβανία, Αιθιοπία και Λιβύη τον μεταβάλλει σε εθνικό ήρωα. Το 1940 η συντριβή των ελληνικών δυνάμεων από τον ελληνικό στρατό αποτέλεσε την αρχή του τέλους. Οι επόμενες σίτες κατακερματίζουν τη δημοτικότητά του. Η απόβαση των συμμαχικών δυνάμεων στη Σικελία οδήγησε το 1943 το Φασιστικό Συμβούλιο στην αποπομπή του. Με τη βοήθεια των Γερμανών διευθύνει την κυβέρνηση του Σαλό, όντας υποχείριό τους. Στις 28 Απριλίου του 1945, στην προσπάθειά του να διαφύγει στην Ελβετία, συλλαμβάνεται και εκτελείται από Ιταλούς Παρτιζιάνους. Αυτό ήταν το άδοξο τέλος του Ιταλού δικτάκτορα. Έτσι, προσεγγίζοντας κριτικά το παρελθόν, αντιλαμβανόμαστε πως σίγουρα ο φασισμός δρά αναλγητικά και ελπιδοφόρα για τις ασθενείς κοινωνίες, αλλά σπάνια θεραπευτικά.